πολύ περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρώπης, αποτελείται από πολύ μικρές επιχειρήσεις. Από επιχειρήσεις που απασχολούν 2, 3, 4, 5 ανθρώπους. Αυτή είναι η ραχοκοκαλιά της Ελλάδας, της οικονομίας της Ελλάδας. Και είναι μια δομή αυτή που δεν είναι ιδιαίτερα παραγωγική ή ανταγωνιστική. Δεν έχετε παρά να κοιτάξετε στην πόλη σας πόσες μικρές επιχειρήσεις υπάρχουν. Υπάρχει ενδεχομένως μεγάλη ΔΕΗ που είναι κρατική, υπάρχουν τα λιγνητορυχεία μεγάλες επιχειρήσεις, αλλά στη συντριπτική πλειοψηφία υπάρχουν μικρές έως πολύ μικρές επιχειρήσεις. Αυτές τώρα έχουν εξοντωθεί από τη φορολογία που επιβάλλει το κράτος. Γιατί την επιβάλλει? Για να συνεχίσει να πληρώνει αυτό το κρατικό σύστημα, το πελατειακό σύστημα που είναι πανάκριβο. Εδώ μπαίνει στη μέση ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος λειτουργεί σήμερα ως ο προστάτης του δημοσιοϊπωλιλικού και πανεπιστημιακού κατεστημένου. Δηλαδή ο κύριος Τσίπρας ουσιαστικά λέει στο δημόσιο, σε αυτούς που πρέπει να προσαρμοστούν σε αυτή την πραγματικότητα για την οποία συζητούμε, και στα πανεπιστήμια, εγώ είμαι ο εγγυητής ότι δεν θα πειραχτεί τίποτα. Και αυτά τα δύο κατεστημένα των δημοσίων υπαλλήλων και των πανεπιστημίων είναι εκείνα που κρατούν την Ελλάδα κολλημένη στο πάτο. Αυτός είναι ο κίνδυνος του κύριου Τσίπρα, όχι όλα αυτά που λένε περί μνημονίου. Επειδή διακρίνεστε για την οικονομική προσέγγιση που κάνετε στα ζητήματα και διατελέσατε και Υπουργός Οικονομικών επί κυβερνήσεως του κ. Μητσοτάκη, που τότε λέγατε για μεταρρυθμίσεις και πολλοί σήμερα σας θυμούνται και λένε ότι αν τις κάναμε τότε δεν θα θρηνούσαμε σήμερα αυτό που θρηνούμε. Όταν η οικονομία οδηγείται με μαθηματική βεβαιότητα σε κατάρρευση, το πρόβλημα δεν είναι σήμερα αν θα υποτιμηθεί η δραχμή. Αυτό είναι το λιγότερο κακό. Το τραγικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας είναι ότι δεν αντέχει τα βάρη και τα ελλείμματα. Ότι δεν είναι μακριά η στιγμή που η Ελλάδα δεν θα μπορεί πια να δανειστεί και θα καταφύγει η ΚΕΤΙΣ στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ερωτώ ευθέως. Είχαμε υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης στις αρχές της δεκαετίας του 2000 και με την Ολυμπιάδα κτλ. Εισέρευσαν στη χώρα τεράστια κονδύλια με κοινοτικά πλαίσια στήριξη κτλ. Είχαμε σωστή αναδιανομή του πλούτου? Όχι. Είχαμε πρόσβαση όλοι σε αυτό που παρήχθη ως πλούτο στη χώρα? Όχι. Άρα είναι αυτό που λέω εγώ. Ο πλούτος που παρήχθη πήγε σε συγκεκριμένα συμφέροντα. Δεν είναι ποτέ αναδιανομή αυτού του πλούτου για να ενισχυθεί η ραχοκοκαλιά της οικονομίας που είναι η μικρομεσαία επιχείρηση, για να δημιουργήσουμε οικονομία και επιχειρήσεις εξωστρεφής, με αποτέλεσμα σήμερα να θρηνούμε τις ολιγορίες μας και την κακή κατανομή του πλούτου. Συγγνώμη. Η κυβέρνηση Καραμανλή, δεν ξέρω τα ακριβή νούμερα, αλλά λέγεται ότι τα τελευταία 2 χρόνια προσέλαβε 150.000 ανθρώπους που δεν χρειάζονται. Αυτούς πρέπει να τους πληρώσουμε. Αυτούς τους 150.000 που προσέλαβε για να κερδίσει ψήφους ή δεν ξέρω τι άλλο, αυτοί οι 150.000 που δεν χρειαζόντουσαν πρέπει να πληρωθούν και σήμερα πληρώνονται από το ξεζούμισμα το φορολογικό που γίνεται σε όλους τους φτωχούς Έλληνες αυτής της χώρας. Στο κάλεσμα που έγινε από τον κύριο Σαμαρά, εσείς γιατί αρνηθήκατε να συμμετάσχετε? Δεν αρνήθηκα, δεν εκλήθη. Εγώ είδα τον κύριο Σαμαρά στις 12 Μαΐου. Μα υπάρχει δήλωσή σας που λέτε ότι εγώ θα γινούσα στη Νέα Δημοκρατία μόνο με τον Καραμανλή. Δεν είναι λάθος. Αυτή είναι λάθος απόδοσης την οποία πολλαπλασιάστηκε. Για πείτε μας, έκανα μια σαφή τοποθέτηση ότι κατά τη γνώμη μου η εξέλιξη αυτή κατά της Ευρώπης που δημιουργείται εξαιτίας του κυρίου Τσίπρα πολεμιέται από μια ένωση όλων των δυνάμεων που είναι υπέρ της Ευρώπης. Και συγκεκριμένα ζήτησα να ενώσουν σε έναν εκλογικό σχηματισμό, όχι να καταργήσουν τα κόμματά τους, αλλά να ενωθούν σε εκλογικό σχηματισμό η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και τα άλλα μικρά κόμματα που είναι υπέρ της Ευρώπης, και να δοθεί ένας μετοπικός αγώνας. Εκείνοι που θέλουν την Ευρώπη εναντίον εκείνων που την υπονομεύουν. Τόσο ο κύριος Σαμαράς όσο και ο κύριος Βενιζέλος άκουσαν τις προτάσεις μου, τις οποίες σημειωτέων επανέλαβα δημόσια, τις έγραψα και άρθρο στην Καθημερινή για αυτό το θέμα, ότι για μένα αυτή ήταν η λύση. Δεν μου έδωσαν καμία συνέχεια, δεν υπήρξε πρόταση ή αντιπρόταση. Λοιπόν, ο κύριος Σαμαράς προδήλως, σας το λέω με κατηγορηματικότητα, δεν ενδιαφέρεται να συνεργαστεί μαζί μας.
Λοιπόν, αυτό ελίγει το θέμα. Δεν είναι αν πήγα ή δεν πήγα, διότι για να γίνει μια συνεργασία απαιτούνται δύο πλευρές. Να φύγουμε από την πολιτική επικαιρότητα και να επιστρέψουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στο μεγάλο θέμα του Ποδοσάκιου, όπου κοντά μας έχουμε τον κύριο Αλέξανδρο Λαϊόπουλο, ο οποίος είναι διευθυντής του Κέντρου Υγείας Σερβίων, για να μας ενημερώσει για το εξώδικο που στέλνουν οι γιατροί του κέντρου προς την υπερδιοικήτρια των νοσοκομείων Κοζάνης και Πτολεμαΐδας, την κυρία Αναστασία Μπούρτζο. Εξώδικο που έχει σχέση με την μετακίνηση του ιατρικού προσωπικού στον Ποδοσάκιο, μετά και το ζήτημα που είχαμε με την παθολογική κλινική. Κύριε Λαϊόπουλε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Καρπή. Λοιπόν, για πείτε μας, έχω βέβαια εδώ το εξώδικο, όπου στον αριθμό 11 ιατροί με ειδικότητα γενικής ιατρικής, έτσι δεν είναι, στέλνουν μια εξώδικη διαμαρτυρία, πρόσκληση και δήλωση προς την κυρία Μπούρτζου και επικαλούνται τους διάφορους λόγους, αλλά και το αυτονόητο, το οποίο εμείς την Παρασκευή που μιλήσαμε με την κυρία Μπούρτζου το είχαμε παρατηρήσει, χωρίς να έχουμε ιδιαίτερες γνώσεις περί ιατρικής, ότι δεν μπορεί ένας γενικός ιατρός να κάνει εφημερίες σε μια παθολογική κλινική, και είχαμε τότε και την επιβεβαίωση του Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου. Αυτός είναι μόνο ο λόγος της εξώδικης αυτής διαμαρτυρίας ή υπάρχουν και άλλοι λόγοι? Πρώτα, ευχαριστώ για την πρόσκληση την οποία κάνατε και ήρθα στο κανάλι σας. Εμείς ευχαριστούμε που μας τιμάτε. Θέλω όμως να ξεκαθαρίσω ορισμένα πράγματα για να μην γίνονται παραξηγήσεις. Πρώτα, πρέπει να καταλάβει η διοίκηση του νοσοκομείου τι ακριβώς θέλει. Θέλει να λειτουργήσει η παθολογική κλινική, την οποία πιστεύω όλοι μας το θέλουμε. Δεν είναι δυνατόν σήμερα ο Δήμος Εορδέας, ο δεύτερος Δήμος σε πληθυσμό στην περιφερειακή ενότητα Κοζάνης, να μην έχει μια παθολογική κλινική στο νοσοκομείο. Αυτό όμως για να γίνει πρέπει να έχει γιατρούς. Μια παθολογική κλινική, κύριε Γαρυπίδη, σήμερα για να λειτουργήσει, θα σας πω την προσωπική μου άποψη, την οποία μετά από 35 χρόνια θητείας στην ιατρική και μάλιστα παθολόγος γιατρός, πώς πρέπει να λειτουργεί μια παθολογική κλινική. Μια παθολογική κλινική, την οποία και δικαιούται να έχει το Ποδοσάκιο και οι κάτοικοι της Εορδέας, πρέπει να έχει το λιγότερο 5 γιατρούς παθολόγους, εκ των οποίων ένας πρέπει να είναι διευθυντής, 2 επιμελητές Α και 2 επιμελητές Β. Αν μια παθολογική κλινική σήμερα έχει 40 κρεβάτια, 40 κλίνες, το λιγότερο το οποίο πρέπει να έχει μια παθολογική κλινική, και διαιρέσεις τις 40 κλίνες για τους 5 γιατρούς τους οποίους έχει, αντιστοιχεί στον κάθε γιατρό περίπου 8 κλίνες. Οι 4 γιατροί είναι υπεύθυνοι και ο πιο υπεύθυνος από όλους θα είναι ο διευθυντής μιας παθολογικής κλινικής. Δεν μπορεί να λειτουργήσει μια παθολογική κλινική σήμερα με 1, 2 ή και 3 γιατρούς, έναν εσωτερικό, δεύτερο επικορικό και τρίτο γυρολόγο, με επιτρέπετε για τη λέξη την οποία πρέπει να εκφράσω, να παίρνουμε γιατρούς από το κάθε κέντρο υγείας, από το κάθε νοσοκομείο της Δυτικής Μακεδονίας, είτε από Καστοριά, είτε από Φλόρινα, είτε από Γρεβενά, είτε από Κοζάνη, για να λειτουργήσουμε. Αυτό είναι, κατά την άποψή μου, και απαράδεκτο αλλά και επικίνδυνο. Γιατί? Θα σας εξηγήσω τους λόγους γιατί. Σας λέω ένα παράδειγμα. Επειδή όλα τα χρόνια θητεύω σε παθολογική κλινική, κάνουμε μια εισαγωγή στα εξωτερικά ιατρεία 10 αρρώστους. Ποιος από τους γιατρούς οι οποίοι πηγαίνουν εκ περιτροπής στην κλινική θα νοσηλεύσει αυτούς τους ασθενείς? Αυτό είναι επικίνδυνο, αλλά είναι και απαράδεκτο. Ο γιατρός ο οποίος θα δει τον άρρωστο και την επόμενη μέρα θα πρέπει να του δώσει την νοσηλεία, την κατάλληλη, την οποία αντιστοιχεί και πρέπει να εννοείται ότι δεν παρακολουθείτε το περιστατικό. Ασφαλώς. Ούτε κρατείτε ασφαλώς το ιστορικό αυτού του περιστατικού. Βεβαίως έτσι είναι. Διότι ο ασθενής που θα μπει στο νοσοκομείο πρώτα δένεται με τον γιατρό. Και ο υπεύθυνος γιατρός θα του δώσει την κατάλληλη αγωγή. Όσο αναφορά για το θέμα των γενικών γιατρών που μετακινήσανε και που λέτε για το εξώδικο το οποίο έχουν γίνει, εγώ δεν μέμφωμαι εναντίον ούτε του διοικητού ούτε της διοικήτριας του Γενικού Νοσοκομείου. Αν θέλει να λειτουργήσει όμως την κλινική, αυτό πρέπει να γίνει το οποίο είπα προηγουμένως. Αν θέλουν να λειτουργήσουν σαν εξωτερικά ιατρεία, αυτό είναι άλλο θέμα και θα συζητήσουμε σε εντελώς διαφορετική βάση από αυτήν την οποία έχει γίνει. Πάντως εδώ βλέπω ότι από τους 11 γιατρούς, τους γενικούς που έχετε στο Κέντρο Υγείας Σερβίων, οι 9 είναι στην πρώτη τους θητεία, έτσι. Μάλιστα. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι με κανέναν οποιοδήποτε βάσει του νόμου, έτσι, που είναι ο νόμος του 97 για ανάπτυξη και εξυγχρονισμό του Εθνικού Συστήματος Υγείας, υπάρχει και το σχετικό ΦΕΚ, ότι ο γενικός ιατρός δεν μετακινείται κατά τη διάρκεια της πρώτης του θητείας κάθε οποιονδήποτε τρόπο. Αυτό είναι σωστό. Έχει μετακινηθεί έστω και ένας από αυτούς τους 9 γιατρούς εκτός της αναφοράς του? Βεβαίως έχουν οι γιατροί οι οποίοι εκτάκτως και χωρίς καν να γνωρίζουν οι ίδιοι. Έχουμε λάβει
ένα φαξ τις 2,5 ώρα το μεσημέρι, λέγοντας ότι ο γιατρός, ο οποίος είναι πρώτος στη λίστα, να πηγαίνει να εφημερεύσει στο Γενικό Νοσοκομείο στο Ποδοσάκι. Αυτό πρώτον θα μπορούσε να γίνει, τουλάχιστον ενημέρωση πρώτα τους γιατρούς, να συζητήσουμε με τους γιατρούς και μετά οι γιατροί, πιστεύω, θα ήθελαν να βοηθήσουν αυτή την κατάσταση. Αλλά τι, λύνεται το πρόβλημα, κύριε Καρυπίδη, το να παίρνεις έναν γενικό γιατρό κάθε μέρα να εφημερεύει στο νοσοκομείο? Αυτό είναι μια προσωρινή λύση. Ναι, αν μας υποσχεθεί, επειδή ο νομοθέτης έχει ένα σκεπτικό, έτσι δεν είναι? Σαφώς. Και ένας νόμος περνάει από μια νομοπαρασκευαστική επιτροπή, συμμετέχουν όλοι οι εταίροι, οι εμπλεκόμενοι και καταλήγουμε κάπου. Ο νομοθέτης λοιπόν εφρόντισε και είπε ότι ο γενικός ιατρός δεν μετακινείται κατά τη διάρκεια της πρώτης του θητείας κάθε οποιονδήποτε τρόπο. Έτσι πρέπει να είναι εκεί που είναι για να εκπαιδεύεται, δεν ξέρω τι να κάνει. Δεν μετακινείται. Έτσι. Αυτό έχει ένα σκεπτικό. Επειδή έχουμε και την τύχη ο Αγάπης να είναι και μέλος της διοίκησης του Ιατρικού Συλλόγου. Έτσι. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό, Αγάπη? Θα σου δώσουμε στο λόγο, δηλαδή να δούμε ποια είναι η επικινδυνότητα. Αν υπάρχει επικινδυνότητα. Διότι πρωτίστως πρέπει να μας ενδιαφέρει η ασφάλεια των πολιτών ασθενών που θα ζητήσουν τις υπηρεσίες από μια παθολογική κλινική, από ένα νοσοκομείο. Έτσι, για παθολογικά αίτια, για παθολογικά ζητήματα. Αυτό πρέπει πρώτα να διασφαλίσουμε. Και όχι αν η κλινική αυτή είναι έξω από το σπίτι μου ή μακριά από το σπίτι μου. Καταλαβαίνετε τι θέλω να σας πω? Και πώς αντιμετωπίζονται και τα έκτακτα περιστατικά που χρήζουν αντιμετώπισης από μια παθολογική κλινική. Αγάπη, πες μου λιγάκι, τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτό? Κοίταξε εδώ τώρα. Καταρχήν να συμφωνήσω με τον Αλέκο για την πρώτη πτυχή που λέει ότι μιλάμε για δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα που αφορά τη λειτουργία της παθολογικής κλινικής και τα που ισχύουν όλα αυτά που είπε προηγουμένως ο Αλέκος, να μην τα επαναλάβω, γιατί είναι θέμα συνέχειας, υπάρχουν ασθενείς, νοσηλευόμενοι, χρειάζεται να γνωρίζουμε το ιστορικό του, την αγωγή του, τις πιθανές παρενέργειες, αδυναμίες κτλ. Και το άλλο είναι η αντιμετώπιση των επιγόντων περιστατικών στα εξωτερικά ιατρεία. Αυτά που λέμε τόσα χρόνια, τα τμήματα επιγόντων περιστατικών, που δεν είναι τμήματα επιγόντων περιστατικών, έτσι, να μην κοροϊδευόμαστε, έτσι τα βαφτίσαμε. Ακριβώς. Κατά συνέπεια, αν μιλάμε λοιπόν για την κάλυψη του νοσοκομείου, όχι στην παθολογική κλινική, αλλά στα εξωτερικά ιατρεία, θα συμφωνήσω με τον Αλέκο ότι θα μπορούσε να γίνει, όχι με μία εντολή εντέλεσθε, αλλά με την συζήτηση, τον διάλογο, την κουβέντα, να δουν πώς μπορούν να ανταποκριθούν. Γιατί πέρα από το υπηρεσιακό μέρος, το οποίο μπορεί να έχει την ευθύνη και την δικαιοδοσία η κυρία διοικήτρια και ο καθής να δώσει εντολή για να καλύψει τις ανάγκες, αλλά υπάρχει και το ιατρικό, δεοντολογικό, το ζήτημα ουσίας δηλαδή. Ναι, πώς ένας γενικός γιατρός μπορεί να ανταποκριθεί στις ανάγκες εκείνης της στιγμής. Δηλαδή, είμαστε όλοι. Αγάπη, για να οργανώσουμε λίγο την κουβέντα. Πρώτη, σε αυτό που μας αφορά και μας ενδιαφέρει, νομίζω και εσάς, έξω από το ότι είστε γιατροί, είναι η ασφάλεια των πολιτών. Έτσι. Πάνω σε αυτή τη βάση θα πω κουβεντιάζω. Έτσι. Λοιπόν, ο νομοθέτης, έτσι, με εσάς τους εμπλεκόμενους ιατρούς κτλ., κατέληξε σε πολιτικό νομικό επίπεδο και έκανε ένα νόμο που λέει ότι οι γενικοί ιατροί απαγορεύεται να μετακινούνται για τον οποιοδήποτε λόγο. Σωστό? Μπορεί λοιπόν, ερωτώ εγώ, ένας γενικός ιατρός να πάει να στελεχώσει μια παθολογική κλινική, είτε στα έκτακτα περιστατικά, είτε στις εφημερίες. Βαφτίστε το όπως θέλετε εσείς, είτε μέσα στην παθολογική κλινική. Μπορεί? Όχι. Κοίταξε, υπάρχει δυνατότητα που μπορεί ο διοικητής να κάνει αυτές τις μετακινήσεις, οι οποίες όμως πρέπει να είναι εναρμονισμένες με την ιατρική δεοντολογία. Εννοώ αν μπορεί, όχι βάσει και του νόμου, του παράθυρο του νόμου, αν έχει την ιατρική επάρκεια. Έτσι. Δηλαδή το παιδί σου θα το αντιμετωπίσει, θα το πήγαινε σε έναν γενικό ιατρό. Έτσι, μπράβο. Είναι έτοιμος. Το ζήτημα ουσίας. Και έχουν δίκιο λοιπόν οι γιατροί, οι γενικοί γιατροί, οι οποίοι δεν αισθάνονται επαρκείς και κυρίως για την πρώτη περίοδο. Για την πρώτη θητεία. Ναι, την πρώτη θητεία που ο νομοθέτης πολύ σωστά το θέτει. Δηλαδή επιθυμεί ο νέος γιατρός, ο γενικός γιατρός, ο οποίος ναι μεν μπορεί να παρελάβει από όλες τις κλινικές και να έχει γνώσεις πολλαπλές, αλλά δεν έχει την επάρκεια να αντιμετωπίσει ένα συγκεκριμένο περιστατικό. Είναι ακόμη στη διαδικασία που μαθαίνει. Έτσι. Και της εμπειρίας και της γνώσης και... Εντάξει, μπορεί να έχει κάνει την ειδικότητά του, αλλά δεν έχει εκείνη την επαρκή γνώση. Πιθανά, λέω τώρα, μπορεί να υπάρχουν και κάποιοι συνάδελφοι οι οποίοι είναι επαρκέστεροι από τους ειδικούς